Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη επεισόδιο. Και έχω πολύ καιρό να το πω αυτό. Μισό λεπτό να γυρίσω σε first person. Ναι, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη επεισόδιο. Έχω καιρό να το πω αυτό και θα σας εξηγήσω γιατί. Πριν όμως από αυτό θέλω να σας δείξω κάτι. Εδώ πέρα που ήταν... πώς το λένε? Κόλλησα. Το χομπιτόσπιτο. Τώρα πια έχει κάτι μέσα του, δεν είναι ολοκληρωμένο, ούτε στο 1% δεν είναι, απλά το έφτιαξα. Λοιπόν, έχει ένα πίστοντορ, το οποίο μπαίνεις μέσα, εντάξει, συνηθισμένα. Είναι έτσι εδώ μέσα, sorry πήγα να ρευτώ. Και εδώ θα έχει βιβλιοθήκες. Και θα είναι απόλυτο σκοτάδι. Τώρα, αφού θα είναι απόλυτο σκοτάδι, δεν θα μπορείς να βρεις αυτό το lever, το λευγέ. Και με αυτό ανοίγει αυτό. Και εδώ μέσα μπορεί να είναι τίποτα και να πεθάνουμε. Πεθάνουμε? Όχι. Αν βάλω φως εδώ μέσα θα φαίνεται πάνω και δεν θα είναι τόσο σκοτεινό. Λοιπόν, αυτό προσπάθησα να το βγάλω σε βίντεο, βασικά ένα timelapse το οποίο να δείχνει πως το χτίζω. Δεν τα κατάφερα. Και θα πάμε στον creative κόσμο μου που φτιάχνω τα πράγματα για εδώ. Να σας δείξω ότι πως το έκανα αυτό. Λοιπόν, πριν από αυτό, βασικά θα σας τα πω στον κόσμο τον creative. Επανέρχομαι εκεί. Επέστρεψα. Είμαστε στον κόσμο μου, στον οποίο φτιάχνω τα πράγματα για τη σειρά. Από ό,τι βλέπετε αυτό είναι η αποθήκη περίπου. Αυτό εδώ είναι αποτυχημένες προσπάθειες για το elevator, όπως έχετε δει και στη σειρά που ήταν αποτυχημένο. Το chicken farm. Οι φάρμες, νομίζω. Τέλος πάντων, είναι πράγματα τα οποία είναι από τη σειρά. Τώρα, καθώς το χτίζουμε, πρώτα απ' όλα δεν μπορώ να χτίσω redstone σε survival και να κάνω record. Θέλω να πηγαίνω συνέχεια μπρος πίσω στο tutorial το οποίο βλέπω για να τα φτιάξω αυτά. Και δεν μπορώ, απλά όχι. Άρα θα το χτίσουμε εδώ μαζί. Και καθώς χτίζω θέλω να σας πω κάποια πράγματα. Από ό,τι παρατηρήσατε το κανάλι ήταν λίγο ανενεργό αυτόν τον καιρό. Και αυτό είναι διότι μου χάλωσε ο επεξεργαστής, μετά δεν έπιανε η υδρόψυξη, μετά την υδρόψυξη, μισό λεπτό, κάτι έχει ο λαιμός μου σήμερα, δεν είναι πολύ καλά, sorry, μετά την υδρόψυξη χάλασε, βασικά μετά την υδρόψυξη τίποτα, έφτιαξε, αλλά έπρεπε να πάρω επεξεργαστή, έπρεπε να τον πάω σε έναν ειδικό για να μου φτιάξει την υδρόψυξη, αυτός δεν κατάφερε να κάνει τίποτα. Την έφτιαξα μόνος μου. Τέλος πάντων, να αρχίζω να ριτζάρω τώρα. Και είμαστε εντάξει. Από ό,τι παρατηρείτε δεν έχει θόρυβο, σε αντίθεση με το βίντεο που έβγαλα, που έλεγα γιατί δεν έχει βίντεο, που είχε άπειρο θόρυβο. Μισό λεπτό γιατί ξεχάστηκα. Ναι. Και θα συνεχίσουμε κανονικά τα βίντεο. Είχε κάποια βίντεο με ένα φίλο μου, αλλά αυτά ήταν μόνο δύο. Και γενικά θέλω να έχω πολλά βίντεο στο κανάλι μου. Άρα ένα μεγάλο συγγνώμη. Δεν θα το ξανακάνω, ελπίζω να μην ξαναχαλάσει τίποτα. Το καλό είναι ότι έχω καινούριο επεξεργαστή. Και είναι και τούμπανο, 8πύρινος, 8350. Στα 4GHz μόνος του. Και μάλλον εκεί θα τον αφήσω γιατί φοβάμαι για την υδρόψυξη. Δεν πες να κάνω overclock. Ξανά. Ναι. Τώρα θα λέτε τι χτίζει αυτός και τα λοιπά. Προς το παρόν έχω βάλει κάποια πίστον, όπως τα βλέπετε εδώ. Μισό λεπτό να το κάνω μέρα. Ωραία. Και αυτά. Δεν είναι τίποτα ουσιαστικά. Ένα repeater ακριβώς δίπλα από αυτό. Στα 3 ticks. Μισό. 1, 2, 3. Ναι, στα 3 ticks. Και ένα redstone εδώ. Και ένα redstone εδώ. Ωραία. Και ένα redstone εδώ. Αυτά είναι. Ωραία. Τώρα πρέπει... Sorry που κοιτάω συνέχεια από εκεί, αλλά δεν μπορώ να τα θυμηθώ. Λες και παθαίνω αμνησία είναι κάθε φορά που πάω να κάνω redstone. Δεν πειράζει. Να κάνω. Ναι. Και εδώ. Α, εδώ θέλει ένα piston. Ο πιστόνης. Ναι.
Sorry άμα με έχει πιάσει μαλάκινση, αλλά μόλις ξύπνησα και έκανα βίντεο και δεν μπορώ να το κάνω αυτό το πράγμα, είναι ανθρωπίνο αδύνατο. Είναι δύσκολο. Προσπαθώ τώρα να θυμηθώ αν πάει έτσι, αλλά ναι, whatever. Νομίζω να καταλαβαίνετε τι κάνω, νομίζω, ελπίζω να καταλαβαίνετε τι κάνω. Γιατί άμα δεν καταλαβαίνετε, αυτό είναι κακό. Και μόλις πέρασα ένα σκάγκουρας τέρμα δυνατά. Αν κλείσω ξαφνικά, ξέρτησης. Είναι ο αδερφός μου, ο οποίος κοιμάται τώρα, αλλά με αυτόν τον άνθρωπο ποτέ δεν μπορείς να ξέρεις. Μπορεί να πεταχτεί ξαφνικά, σαν το βρικόλακ. Εδώ θέλουμε σλέπε. Με redstone. Ωραία. Όλα πόπα. Ναι, όσοι βλέπετε άλλους youtubers, καταλαβαίνετε ότι βλέπω κι εγώ. Και πολύ κιόλας. Έτσι δεν είναι? Ναι. Ωραία. Τώρα εδώ. Τι άλλο να πω για το ότι δεν έβγαζα βίντεο? Τίποτα. Τι άλλα? Αυτά. Sorry που με πιάνει μαλάκινης και δεν μπορώ να μιλήσω και λέω συνέχεια forgive me. Α, επίσης, έχει άπειρη ζέστα αυτή τη στιγμή μου στο δωμάτιο. Έχω σκάσει. Δεν μπορώ. Θα πέσω νεκρός κάτω. Εδώ θέλουμε ένα repeater. Ωραία. Και σήμερα το επεισόδιο, να ξέρετε ότι θα πάει κάπως έτσι. Τι εννοώ? Μετά έχει timelapse που χτίζω μια σκάλα και ένα elevator με rails για να μπορώ να πηγαίνω πάνω στο βουνό, γιατί μέχρι τώρα ανέβαινα από νερό. Έχω καιρό να βγάλω βίντεο και σκούριασα στην κυριολεξία. Νομίζω είμαστε έτοιμοι. Για να δούμε. Αυτό όταν τραβάς το lever κάνει έτσι και μετά κάτω. Για να δούμε αυτό. Θέλουμε ένα lever. Και τώρα θα έχω δύο τέτοια στον κόσμο μου και θα λέω γιατί το έχτσα, θα λέω γιατί είμαι χαζός. Δουλεύει. Λοιπόν, αυτό είναι το elevator. Το elevator. Σκάλα είναι ουσιαστικά. Αν θέλετε να την κάνετε διπλή, απλά αντιγράψτε αυτό από την άλλη μεριά. Εδώ. Είναι από το Mambo Jumbo. Αυτό. Από εκεί το πήρα. Και τα πιο πολλά redstone που κάνω, να ξέρετε. Είναι από τους καλύτερους redstone builders, πώς λένε τέλος πάντων, ο Mambo. Και ναι. Τώρα λογικά ακολουθεί ένα timelapse. Ή δεν ξέρω, δεν το έχω γυρίσει ακόμα. Θα δούμε. Αυτό εδώ είναι μια βλακεία. Ένα πράγμα το οποίο... Ναι, αφήστε το. Αυτά. Τα λέμε σε λίγο. Ειλικρινά, πρέπει να κάνω έναν τρόπο να πηγαίνω πιο γρήγορα στην παραλία. Όχι παραλία. Στην έρημο. Εκεί που είναι οι πυραμίδες. Ναι, άσχετο. Πρέπει να κάνω έναν τρόπο να πηγαίνω πιο γρήγορα στην έρημο. Γιατί δεν παλεύεται. Έχω πόση ώρα εδώ πέρα και ακόμα προχωράω. Θέλω να πάω να βρω κάκτο. Και τώρα δεν θυμάμαι που πάμε. Fuck you. Οπ, βγήκα. Ναι, επιτέλους. Και μόλις τώρα παρατήρησα ότι όλο το portal είναι κάτω από gravel. Πάμε να γελάσουμε. Πάμε να γελάσουμε. Πάμε να γελάσουμε. Φύγε γκάστ. Είναι όλο κάτω από gravel. Είναι όλο κάτω από gravel. Ωχ, φοβάμαι. Εδώ έχει τέτοιο. Α, φύγε γκάστ. Πού είσαι μωρή? Πού είσαι ρε γκάστ? Ναι, τζάμπα σας τρώω χρόνο, αλλά θα σκοτώσουμε ένα γκάστ. Το πέτυχα. Oh yeah. I snapped you bitch. Ωραία. Εδώ έχει τέτοιο. Και εδώ. Εκεί όμως δεν είχε. Για πάμε έτσι. Τέλειο. Σάρωσε. Σάρωσε. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Ήτανε τέλειο. Έχει κι άλλο από εδώ? Όχι, έφυγε όλο. Ήτανε τέλειο. Ήτανε ένα wave έτσι από blocks. Ναι, και αυτά. Τα λέμε σε λίγο που θα έχει timelapse. Γεια σου μικρέ μου φίλε.
Γεια σας. Ήρθα. Sorry που θα έχω πολλά κοψίματα και μικρά κλιπάκια. Sorry, κουνιόμαι στην καρέκλα. Απλά έψαχνα το recipe για τα power drills και ήρθα αυτός. Αυτός δεν με βάρεσε. Και έχει κάτσει εδώ. Άμα κουνηθώ, λέτε να με βαρέσει. Έχει κάτσει έτσι εδώ. Γεια σου. Γεια σου. Γεια σου. Α, έλα. Βάρα. Βάρα, βάρα. Έτσι. Έλα ρε, βάρα. Βάρα ρε. Βάρα ρε. Κάτσε μου σπάς πανοπλιά. Έτσι. Βάρα ρε μικρέ. Έλα ρε. Έλα ρε. Έλα ρε. Άμα το βαρέσω όμως μία έτσι, νομίζω δεν με βαράει μετά. Φεύγει το άγκυρο. Όχι. Δεν φεύγει το άγκυρο. Φεύγει για λίγο. Ωραία. Ψόφα. Ψόφα. Ναι. Sorry που έχει κι άλλο κλιπάκι. Από ό,τι καταλάβατε δεν έχω γυρίσει ακόμα αυτή τη βλακία, το timelapse. απλά πάω τώρα να το γυρίσω. Εντάξει, sorry, μπορεί αυτό το κλιπάκι να μην το βάλω καν και να μιλάω μόνος μου τώρα. Αλλά εσείς δεν θα το δείτε ποτέ άμα δεν το βάλω. Ναι, mindfuck. Άντε, τσάκια.
επιστρέψα από το timelapse. Καλώς ήρθατε. Μισό λεπτό να πάω κοντά στο μικρόφωνο. Συγγνώμη που δεν είδατε όλο το timelapse, αλλά ξαφνικά μου τελείωσε ο χώρος στο σκληρό και σταμάτησε να γράφει. Τέλος πάντων, εγώ το τελείωσα. Τώρα έχει κάποιες ατέλειες. Δεν το έχω φτιάξει το να είναι όμορφο κτλ. Απλά να είναι λειτουργικό, να είναι φάξινο. Πώς το λένε αυτό. Ναι, τώρα έβαλα παντού redstone torches και κοιτάξτε τι ωραίο είναι. Δεν έβαλα redstone blocks γιατί με redstone torches φαίνεται πολύ πιο ωραίο και θα δείτε τώρα όπως θα ανεβαίνουμε. Μισό λεπτό. Ναι, ότι είναι πολύ πιο ωραίο. Εδώ πέρα είναι πάρα πολλά hoppers που τελείωσε το iron πάλι, τα οποία πηγαίνουν μέχρι πάνω για να πηγαίνουν. Τέλος πάντων, κοιτάξτε, θα σας εξηγήσω. Πηγαίνετε εδώ, αυτό έχει block εδώ κανονικά και stairs. Πηγαίνεις εδώ, πηγαίνει αυτό το cart και σε ανεβάζει πάνω. Κοιτάξτε τι όμορφο είναι. Γι' αυτό άφησα τα torches. Νομίζω χτυπάει το κινητό μου. Ναι, χτύπαει για το κινητό μου. Δεν πειράζει. Και πηγαίνεις εδώ πάνω, αυτό σπάει. Το cart πηγαίνει εδώ μέσα. Πρέπει κάπως να το κάνω να βγαίνεις εδώ. Και μετά έχει πάρα πολλά hoppers τα οποία το πηγαίνουν κάτω. Α, για να φύγεις από εδώ πηγαίνεις έτσι. Ναι, είναι τέλειο με τα torches. Και βγαίνεις και το cart είναι εδώ μέσα. Και άμα το ξαναπατήσεις το cart. Και τώρα γιατί δεν άρχισε. Καλά, απλά σπάσε. Λοιπόν, αυτά για το σημερινό επεισόδιο. Δεν ξέρω αν βγήκε μικρό, μεγάλο. Συνήθως πέφτω έξω στο να ξέρω αν είναι μικρό ή μεγάλο το επεισόδιο. Δεν πειράζει. Συγγνώμη που είχα τόσο καιρό να κάνω βίντεο. Ένας creeper. Creeper, πρέπει να πεθάνεις. Συγγνώμη. Ναι. Συγγνώμη και πάλι που είχα τόσο καιρό να κάνω βίντεο. Σας υπόσχομαι ότι δεν θα ξανασυμβεί σύντομα. Γιατί δεν γίνεται να μην ξανασυμβεί. Εντάξει. Άνθρωποι είμαστε. Αυτά. Τα λέμε την επόμενη φορά. Κάντε ένα like, ένα share και ένα subscribe. Αντίο.